θα δείξουμε πώς παίζεται το Escape, ένα παιχνίδι σε πραγματικό χρόνο, όπου οι εξερευνητές προσπαθούν σε 10 μόλις λεπτά να βγουν από το εσωτερικό του ετοιμόρροπου ναού. Είστε έτοιμοι? Είναι. Τώρα θα χτυπήσω. Έτοιμος? Πάμε. Τη μία, Θέλουμε με τη μία. ανθρωπάκι Ανθρωπάκι και πίσω. και πισός. Πολύ μας παραδέκτηκε. Τώρα Δύο ανθρωπάκια. δύο ανθρωπάκια. Δύο Αναγκαστικά. ανθρωπάκια. Δύο. Ωραία. Θέλουμε δύο ανθρωπάκια να περάσει. Πέρασε. Δύο ανθρωπάκια δεν έφερες? Ναι, δύο. Ωραία. Ένα ανθρωπάκι. Κι άλλο ένα. Πέρασε. Ένα. Και θέλουμε κλειδιά. Έτσι. Μαύρο. Πάρ' το. Εγώ 3 χρυσά. Χρυσό, θέλεις? Θέλω Ναι. ένα κλειδί. Και ένα κλειδί. 4 έχουμε. Να συνεχίσουμε. Παίζουμε. Ναι, να ρίχνουμε. Βάζουμε τέτοιο ή ρίχνουμε? Ρίχνουμε. Πάμε. Κι άλλο κλειδί. Να το κι άλλο κλειδί. Ωραία. 4 και 4. Θέλουμε άλλο ένα. Έφερα. Βάζουμε 2. Ωραία, πάμε. Τώρα πάρε ναι. Ανοίγω. Μαύρο. Χρυσό πήρα. Τώρα τι ήθελα. Χρυσό. Χρυσός, φεύγουμε. Ανθρωπάκι και πίσω. Χρυσό, 2 χρυσά. Έχεις 2 χρυσά? 2 χρυσά. Παίρνω. Ωραία. Ανθρωπάκι και πίσω. Ανθρωπάκι περισσός, πέρασαμε. Έφερα. Ναι, Εσύ ήσουν εκεί. Τα 2 ανθρωπάκια θέλεις. ανθρωπάκια. Ένα. Ένα. Έφερα. Ανοίγω. Και εγώ έφερα. Ανθρωπάκι πίσω. 2 μαύρα. 3 μαύρα. Ανθρωπάκι πίσω. 2 μαύρα. Χρυσό έφερα. 2 μαύρα. Κλειδί, πάρτα 2 μαύρα. Κλειδί, θέλουμε κλειδιά. Ναι, εδώ θα περάσει, δεν πέρασε ακόμα. Δεν πέρασε, ναι. Δεν πέρασε ακόμα. Ανθρωπάκι, χρυσό, πέρασαμε. Ένα κλειδί. Πόσα κλειδιά? Άλλο ένα θέλουμε. Ναι. Άλλο ένα. Το φέρες? Ναι. Τελείωσε. 2 ανθρωπάκια θέλουμε. 2 ανθρωπάκια. Δυο. Ωραία. Ένα Χρυσό και ανθρωπάκι. Και χρυσός. Ανθρωπάκι. Και άλλο ένα. Όχι, θέλουμε χρυσό. Αυτό. Χρυσός, έφερα. Κλειδιά, 2. 2 κλειδιά έτυχες. Ναι. Περίμενα με τώρα. 3 κλειδιά έχουμε. 5 κλειδιά. 5 κλειδιά. Ναι. Συνεχίζουμε γι' αυτά. Δεν έχει άλλο. Μέχρι 4 πάει. Να μπερδευτώ. Πάμε ανθρωπάκια, πάρ' το. Χρυσό θέλεις? Το θέλω, το πήρα. Ωραία. Ωραία. Μαύρο. Χρυσό είχα πει. Τι λέω. Το βάλουμε από εδώ καλύτερα. Θέλουμε 2 ανθρωπάκια. 2 μαύρα. 2 ανθρωπάκια. Το βάλα. 2 μαύρα. Πάμε για τα κλειδιά. Έχεις 2 μαύρα? Ναι. Πάρε τα 2. Όχι, 4 Πάρε 2, πάρε 2, μαύρα. πάρε 2. 2. 4 μαύρα. Τώρα Θέλουμε κλειδιά. 3 μαύρα. Χρυσό έφερα. Πάρε. 1 μαύρο. Πάρε το. Ωραία. Ένα χρυσό είχα φέρει. Πάρε χρυσό. Το πήρες? Το πήρα. Ωραία. Το πήρα. Θέλουμε Τι θέλουμε κλειδιά, τώρα? κλειδιά. Κλειδιά. Αν περάσει, θέλουμε κλειδιά. Εσύ θέλεις 2 ανθρωπάκια για να περάσεις. Ένα έχω. Αυτό παίρνω. Ωραία, 3. Πέρασα. Πόσα κλειδιά? Άλλο ένα. Ένα το έφερα. Ωραία, το βάζω. Ναι, το Βάζω. συνεχίζουμε. Να ανοίξουμε. 2 ανθρωπάκια. Ένα τροπάκι. Ένα ανθρωπάκι. Και άλλο ένα. Ένα. Άνοιξε το, δεν πειράζει, άνοιξε το. Ωραία. Τώρα παίζω. Έχω ένα μαύρο. Χρυσό το παίρνω πίσω. Ανθρωπάκι πίσω περνάω. Χρυσός πέρασα. Θέλουμε 4 κλειδιά. 4 κλειδιά 3 είπαμε. έχω. 3 έχω. Και ένα που έτυχα τώρα. 4, ωραία. Συνεχίζουμε. Όχι. Τι λέω, ρε, δεν τα κάνω. 2 ανθρωπάκια. Ωραία, είχα χρυσό, είχα εγώ το μαύρο, πήρα. το πήρα.
2 ανθρωπάκια. Ένα μαύρο. Τι θέλεις μαύρο, θέλεις χρυσό? Μαύρο με καλό. Χρυσό. Ωραία, το παίρνω με ένα. Και εγώ παίρνω, Και έτσι δείχνω κι άλλο ένα. Οπα. Ωραία. Είναι μαύρο. Θέλω χρυσό λίγο. Ανθρωπάκι χρυσό για να περάσουμε. Χρυσό, πάρ' το. Τι έχεις? Ναι. Ανθρωπάκι κρατάμε. Χρυσός. Πέρασε. Πάρ' το. Ας το δικό μου, πήρε το δικό μου ζέρι. Ανθρωπάκι. 2 κλειδιά ανοίγω. Να ανοίξει εδώ. Και χρυσό πέρασα. 0 γεμάτια. Τελεία, πάμε να βρούμε την έξοδο. Λοιπόν, 2. Έφερα. Έλα, έξοδος. Όχι. Όχι. Τι είναι? Δυστυχώς. Πέρασε. Ανεβαίνουμε. Πέρασε με τη μία. Ωραία, παίρνουμε ανθρωπάκι και κλειδί. Να το. Ανθρωπάκι. Πέρασα. 3 χρυσά θέλεις? Όχι, είναι καλά. Παίρνω τώρα για 2 ανθρωπάκια. 2 ανθρωπάκια έφερα, ανοίγω. 2 ανθρωπάκια έχω. Πού ρε, πού είναι η έξοδος? Έλατε. Τι θέλεις? 2 ανθρωπάκια για να περάσω από εκεί. 1-2 πέρασα εγώ. Ωραία. Πέρασα. Θέλω άλλο ένα. Εγώ θέλω 4 χρυσού. Πέρασα. Ωραία, όλα μαύρα. Όλα Με τη μαύρα. μία. Όλα μαύρα με τη μία. Όλα μαύρα με τη μία. Είναι χρυσά δηλαδή, Ναι. Δεν το μας βλέπω καλά. Πάμε παρακάτω. 2 χρυσά πάρτα, 4. Εγώ θέλω τώρα χρυσά, να ξέρεις. Ωραία φίλε, Αν με βρεις χρυσά, πες μου. Κανένα, όλα μαύρα. χρυσό, αλλά θέλω Εγώ το θέλω. δικό μου. Πάρε. Γιατί το αξίζεις. Όχι ρε φίλε. 2 ανοίγω. Εμένα δεν με Η σχετίζει. έξοδος. Α, να. 2 τώρα. Είσοδος. Η Πάμε. έξοδος. Η έξοδος. Δεν έχω ζάρια, Θέλω τέτοιο, χρυσό. Ρε φίλε τώρα. Περίμενε τώρα. Έφερα, παίρνω 2. Χρυσός. Χρυσό. Χρυσός. Περίμενε. Παίρνω Χρυσός. 2. Χρυσός να περάσω και θα σου δώσω. Ανθρωπάκι, πέρασα. Πόσα θέλω? Ένα κλειδί. Έχω και ένα χρυσό. Παίρνουμε ένα κλειδί, ναι. Ένα κλειδί το έφερα. Βγήκα. Όχι ρε φίλε. Πάρε ένα ζάρι ακόμα. Να Δεν βγήκα. ευχαριστώ. Περίμενε τώρα να βρούμε την άκρη. Ένα κλειδί. Ένα. Το φέρες. Ναι. Τέλεια, όλα πέντε. Μέσα σε περίπου 8 λεπτά, μετά την τέλεια συνεργασία μας, καταφέραμε και βγήκαμε από το ναό πριν αυτός γκρεμιστεί.